Βρισκόμαστε λίγο έξω από την Τραπεζούντα, στον δρόμο για την Παναγία Σουμελά. Μας μένουν τα τελευταία χιλιόμετρα. Πάμε. Έτσι, μπράβο, έτσι. Καταφέραμε. Φτάσαμε. Το μεγαλείο. Φτάσαμε μια άλλη φορά χωρίς τελειωμό. Ο Ματσάκης ανέβηκε στο 14 ο βαθμός δυσκολίας. Εδώ είχε 18-19% συμμετώμενα και ήταν και ένα με τα αυτοκίνητα από πίσω που θέλουν να σε πατήσουν κατευθείαν τις πόρτες. Και τι γίνεται. Της σιωπής ή της προσευχής, αν θέλετε. Από κάτω κατεβαίνουν τα νερά ορμητικά και από πάνω ανεβαίνει το πνεύμα, το οποίο σε προετοιμάζει να περάσει στα σκαλοπάτια και να πέσει μέσα στο ναό, εκεί που συμβαίνουν πάρα πολλά, εκεί που θα συμβούν τα θαύματα για όλη την Ελλάδα. Πάντως γίνεται χαμός, έχει πολυκοσμία. Έχει πολυκοσμία, αλλά εμείς καταφέραμε να φτάσουμε στο στόχο μας. Ναι. Με τη βοήθεια της Παναγίας σκαρφαλώσαμε, που τα τελευταία μέτρα τα σκαρφαλώσαμε πολύ δύσκολα, μάλλον τα τελευταία χιλιόμετρα. Οι Ποντιακές Άλπεις είναι φανταστικές. Η ανηφόρα ήταν κάτι το τρομερό, κάτι πρωτόγνωρο. Τόσα χρόνια ποδηλασίας, τέτοια ανηφόρα δεν έχω ξαναδεί. Δεν ξέρω αν έφταγε συγκίνηση και κούραση των χιλιόμετρων, αλλά το 16% το είχε σίγουρα. Είναι ένα ποντιακό θρησκευτικό σύμβολο, τιμώ και προσκυνώ για όλους τους πόντιους αδερφούς μου που χαθήκαν εδώ, που αλλάξανε πατρίδα, και συγκινούμε για αυτές τις στιγμές που με έδωσε αυτή η φιλική συμμετοχή, να έρθουμε να πατήσουμε, να προσκυνήσουμε τα Άγια Χώματα των προγόνων μου. Ευχαριστώ πολύ.
Παναγιώτη, τα τελευταία 2 χιλιόμετρα ήταν συγκινητικά, ήταν βαριά, δύσκολα. Εμένα τα δικά μου τα πόδια δεν γύριζανε. Με 18% κλίση ανάβαση, σπάσαν τα πόδια μου για να φτάσω επάνω και κινδυνεύσαμε κιόλας. Ναι. Εγώ το ποδήλατο τα 2 τελευταία χιλιόμετρα δεν θυμάμαι και πόσα ήτανε. Το φόρτωσα στο αυτοκίνητο γιατί δεν μπορούσα άλλο. Είμαι και κάποιας ηλικίας. Μέχρι εδώ που έφτασα πήγα πάρα πολύ καλά. Ευχαριστώ τους χορηγούς που μας υποστήριξαν, την οικογένειά μου. Με συγκίνησε πάρα πολύ το μονοπάτι της σιωπής, που τα δέντρα απλωνόντουσαν τόσο ψηλά, ήταν τόσο ψηλά και οι ρίζες των δέντρων βγαίνανε μέσα από το χώμα και είχες ένα δέος βλέποντας πάνω το μοναστήρι. Ήταν κάτι τρομερό, κάτι φανταστικό. Αυτά. Σας αγαπώ όλους. Δεν μένει παρά να κάνουμε μόνο το τάμα. Μεγαλείο. Το τάμα δεν μπορούμε να το κάνουμε αυτή τη στιγμή που η εκκλησία λειτουργεί σαν μουσείο και όλες οι φυλές έρχονται απλά για να περάσουν. Το τάμα θα το κάνουμε αύριο, που είναι η μέρα της Παναγίας. Είναι η γιορτή της Παναγίας, είναι η μέρα που θα είμαστε με τους υπόλοιπους χριστιανούς. Είναι που οι καρδιές θα σκυρτήσουν και που όλοι μαζί θα ανάψουμε τα κεριά που έχουμε πάρει από την Καστανιά, από το Βέρμιο, για να τα φέρουμε εδώ στο Όρος Μελά, στην Παναγία Σουμελά. Γιατί πιστεύουμε ότι μπορεί να έρθει ένα καλύτερο αύριο, γιατί πιστεύουμε ότι θαύματα γίνονται στις μέρες μας και γι' αυτό ποδηλατήσαμε 2.000 χιλιόμετρα, γιατί θέλουμε να κουνήσουμε κι εμείς με τη δικιά μας την πίστη και να ευαισθητοποιήσουμε. Ακριβώς, ακριβώς. Πιστεύουμε λοιπόν ότι αύριο κάτι καλό θα συμβεί στις ζωές όλων μας. Όχι μόνο στις δικές μας, αλλά σε όλους τους Έλληνες και σε ολόκληρη την Ελλάδα.